Να ρωτήσω, ο Λεβέντης θεωρείται ότι από όψου ταυτίζονται με τον Άδωνη Γεωργιάδη. Αυτά που λέει και το μνημόνιο λέει τα ίδια και ο Άδωνης Γεωργιάδης, ταυτίζεται με το Σαμαρά, ταυτίζεται με το Πασόκ και με το ποτάμι. Δηλαδή είναι μνημονιακός. Και μάλιστα αποκάλεσε λυσασμένα σκυλιά ως ψήφισαν όχι και λέγουν το Άδωνης το είπε αυτό. Πώς απαντάς αυτό? Αυτή είναι μια ερώτηση. Αποκαλούν το Λεβέντη στο τελευταίο καταφύγιο του κάθε μνημονιακού. Όλα τα μνημονιακά site. Και λένε μερικά πράγματα που τα είπε ο Λεβέντης. Άμα δεν έχει από κάτω υπογράφει Βασίλης Λεβέντης και διαβάσει μόνο αυτά που λένε, θα νομίζει ότι το είπε ο Άδωνης Γεωργιάδης. Και δεν το είπε ο Άδωνης Γεωργιάδης, το είπε ο Βασίλης Λεβέντης. Ότι για το μνημόνιο θα έπρεπε να εφεύρει η Ελλάδα μνημόνιο. Δηλαδή είναι πράγματα που τα λέει ο Άδωνης, τα λέει και ο Λεβέντης. Δηλαδή πώς κάνεις κάποιον που είναι επαναστάτης να ψηφίσει Λεβέντη που ταυτίζεται με το Πασόκ, τη Νέα Δημοκρατία και το ποτάμι? Μερικά πράγματα που λέει ο Άδωνης και που λέει ο Λεβέντης ταυτίζονται με την κοινή λογική. Η κοινή λογική τι λέει? Ότι από τη στιγμή που η Ελλάδα ήταν στην Ευρωζώνη, ήταν στο ευρώ, έγινε ένα δυνατό κράτος, ένα μετρήσιμο κράτος, είχε ανοίξει κάνουλα των χρημάτων και μπορούσε το κράτος να δανείζεται με άνεση. Αυτά τα χρήματα όμως, όταν δανείζεται μια χώρα χρήματα, δανείζεται για την ανάπτυξη. Δανείζεται για να δημιουργήσει θέσεις εργασίας. Δεν δανείζεται χρήματα για να δημιουργήσει κομματικό στρατό. Συνεπώς κάποια στιγμή αφού δανείζεσαι, δημιουργείς κομματικό στρατό, δεν δημιουργείς ανάπτυξη, κάποια στιγμή το κράτος φτάνει στα όρια του. Κάποια στιγμή καταλαβαίνει ότι εσύ δεν μπορείς να ξεπληρώσεις τα χρήματα που έχεις δανειστεί, δεν έχεις κράτος σοβαρό και κάνουν όλα κλείνει. Και βέβαια με τη βοήθεια του Κωνσταντίνου και με τον Παπανδρέου βγάλανε τη βρωμιά έξω από το χαλί, τα Greek λεγόμενα statistics και σταμάτησε η κάνουλα των χρημάτων, η ροή των χρημάτων. Και σου είπαν ότι εγώ για να σε χρηματοδοτήσω, για να μην φαγωθείτε μεταξύ σας, για να μην κλείσουν οι τράπεζες κτλ. Θα σου δώσω ξανά από εδώ και πέρα χρήματα άμα ακολουθήσεις συγκεκριμένα πράγματα, ένα μνημόνιο. Αποδείχθηκε από τις βόλτες που έκανε ο Λαφαζάνης στη Ρωσία και στην Κίνα ότι δεν υπάρχει εναλλακτική πηγή χρηματοδότησης. Δυστυχώς αυτοί οι όροι που βάζει η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι πλέον μονόδρομος. Και ποιος φταίει? Γι' αυτό φταίνει οι κυβερνήσεις του Πασόκ και της Νέας Δημοκρατίας που δανειζότανε χωρίς και δεν δημιουργούσαν υποδομές αλλά κομματικούς εφήμερους στρατούς. Από τη δεκαετία του 90 ο Λεβέντης έλεγε δεν θέλουμε τα μεσογειακά προγράμματα, δεν θέλουμε προγράμματα για ημετέρους, θέλουμε προγράμματα για ανάπτυξη, αλλά κανένας δεν τον άκουγε. Συνεπώς φτάσαμε σε αυτή την κατάσταση. Αυτή είναι η απάντηση. Και μια τελευταία ερώτηση, φυσικά γεννηθείς ο Τάσος. Κατηγορούν το Λεβέντη κάποιοι ότι ήταν παλιά στο Πασόκ, μετά πήγε στη Νέα Δημοκρατία και τον αποκαλούν και στην κλασική φράση κολοτούμπας πολιτικής. Ναι. Σε αυτό πώς απαντάς? Κοίταξε, ο Λεβέντης είχε συγκεκριμένες θέσεις και είναι ίσως ο μοναδικός πολιτικός που δεν έχει αλλάξει απόψεις όλα αυτά τα χρόνια. Αν ο Λεβέντης ήθελε αξιώματα και καρέκλες, δεν θα κατηγορούσε τους εργολάβους, δεν θα κατηγορούσε τα λαμόγια, δεν θα κατηγορούσε τη διαπλοκή και θα ήταν μια χαρά. Απλώς ήρθε η ώρα που πλέον ο κόσμος σιγά σιγά αρχίζει και ξυπνάει και θα βάλει τα πράγματα στη θέση τους και το Λεβέντη εκεί που αξίζει, που μπορεί κάποια στιγμή και πιστεύω σύντομα θα γίνει η αξιωματική αντιπολίτευση. Και ίσως και μέτοχος σε μια κυβέρνηση εάν αλλάξει πρώτα ο λαός συνήθειες. Γιατί οι πολιτικοί που βγάζουν στη Βουλή είναι και κομμάτι του ελληνικού λαού. Θα πρέπει εμείς ως πολίτες να γίνουμε καλοί για να βγάλουμε και καλούς πολίτες. Να βγάλουμε καλή κυβέρνηση και καλό κοινοβούλιο. Είναι τελευταία, μάλλον αυτή είναι η τελευταία ερώτηση. Αυτή ήταν η τελευταία ή λάθος. συγγνώμη.